είμαστε. Επιστρέψαμε. Τα λαγωνικά του κοντρόλ μας. Καταγγελία. Οι άνθρωποι της ομάδας μας που δουλεύουν πίσω δηλαδή από τις κάμερες. Και έχω και πολλά γράμματα για τη γούνα του κοντρόλ σήμερα. Μην μου το ανοίγετε το απίλωτο. Μην μου το ανοίγετε και κάνω κοντινό στην κάμερα εδώ το βιβλιαράκι που διαβάζετε όλοι μαζί εκεί πάνω. Τη βίβλιο. Τα παιδιά δεν κοιτάνε μόνο το Instagram το ελληνικό, αλλά και το ξένο Instagram ακολουθούν. Λοιπόν, θα δείτε μια φωτογραφία που ανέβασε η γνωστή σε όλους πια Kendall Jenner. Είναι η κόρη της Kris Jenner, η αδερφή της Kim Kardashian, της Khloe Kardashian. Είναι της γνωστής οικογένειας, η οποία κάνει καριέρα top model αυτή τη στιγμή. Η οποία ανέβασε τα οπίστια της με ένα αυτοκινητάκι πάνω τους με τίτλο Road Trip. Δηλαδή, πραγματικά αυτό το road trip πολύ θα ήθελα να το κάνουν μαζί τους, νομίζω. Λοιπόν, τώρα, πώς σας δείχνουμε αυτή τη φωτογραφία για να δείτε τι συνειρμό θα κάνουμε εδώ στις γυναίκες. Κοντά μας, στο πλατό μας, είναι η Εύη Ματίεβιτς, η οποία είναι η πρώτη Ελληνίδα που ουσιαστικά έφερε και καθιέρωσε το twerk. Εκείνη το λέει twerk out, γιατί ουσιαστικά μέσα από το twerk, που είναι ένα είδος χορού, φτιάχνεις φοβερά οπίστια. Είναι η καλύτερη άσκηση, ουσιαστικά είναι χορός και άσκηση μαζί, που από ό,τι έχω μάθει είναι πάρα πολύ δύσκολο και πάρα πολύ κουραστικό, και λένε ότι κάνεις τους τέλειους γλουτούς. Πάω να τη συναντήσω. Γιατί είναι και κούκλα! Γεια σου, Εύη! Τι κάνεις? Μια χαρά, ευχαριστώ. Λοιπόν, ήρθες από Θεσσαλονίκη, κάνατε εκεί τα σεμινάρια. Ήρθα από Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη έγινε το ένα σεμινάριο και την Κυριακή έγινε στην Αθήνα, που ήταν μόνο για επαγγελματίες, να δούνε πώς είναι αυτό το twerk workout ή twerk out για συντομία. Τι είναι αυτό ακριβώς που θα μας δείξεις? Θα σας δείξω σήμερα μια χορογραφία που κάνουμε στα μαθήματά μας. Όμως, για να μην νομίζει ο κόσμος ότι θα πάνε και ξαφνικά θα αρχίσουν να κάνουν twerk, πρώτα τους δείχνουμε τις τεχνικές, τις μαθαίνουν, νιώθουν καλά με το πώς να το κάνουν και μετά προχωράμε στη φωτογραφία. Εσύ λοιπόν που είσαι ειδική και η πρωτοπόρος, είσαι εδώ για να μας το δείξεις. Περιμένουμε, κοίτα πώς περιμένουν όλοι. Πάμε. Για βάλτε λίγο μουσική δυνατά. Μπορεί να έρθει. Τώρα καταλαβαίνω γιατί πονάς παντού μετά όταν το κάνεις όλο αυτό. Και αυτό εντάξει, να μην νομίζω ότι μία ώρα χορεύουμε. Κάνουμε ασκήσεις. Παρανάσεις. Κάνουμε Είναι δύσκολο. ασκήσεις, Σε είναι γυμναστήρια λοιπόν. Είναι αρκετά δύσκολο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Δύσκολο, παιδιά. Είναι πολύ δύσκολο.